ποδοσφαιριστής του Ολυμπιακού Βόλου. Θέλω να μιλήσω ξεκάθαρα σαν επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, σαν Δημήτρης Πετράκη. Νομίζω ότι στην Ελλάδα, και θέλω να είμαι ξεκάθαρο στην αρχή, δεν έχει να κάνει με τον Πανετολικό, τον οποίο μια φανταστική ομάδα έχει βάλει πολλά λεφτά στο ποδόσφαιρο, ωραία ατμόσφαιρα. Έχει να κάνει γενικά με το τι ποδόσφαιρο θέλει. Κατεβαίνουμε οι ποδοσφαιριστές και γίνονται πράγματα και θέματα. Δηλαδή είναι σαν να κατεβαίνουν σε ένα πόλεμο. Δεν ξέρω αν θέλει η παιδιά μα, τι οικογένειέ μα. Δηλαδή πρέπει στην Ελλάδα, από ό,τι έχω καταλάβει, γιατί ακούω 14 χρόνια εδώ είμαι επαγγελματία, ακούω 14 χρόνια πράγματα, θάματα. Πρέπει κάτι να γίνει μοιραίο, ξέρω εγώ, να σκοτωθεί κάποιο, να τον κάνουμε ένα τμουά και μετά να πούμε, α, γιατί έγινε εδώ πέρα, ξέρω εγώ, να αλλάξουμε το ποδόσφαιρο. Δεν είναι. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Είναι τέσσερις γραμμές, σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο είναι γιορτή. Εμείς θέλουμε να κάνουμε πόλεμο. Εντάξει, να δούμε πότε θα πάρουμε μέτρα, να περάσουμε. Εντάξει, είτε τα λέμε είτε δεν τα λέμε, τι πράγμα είναι, θα περάσουν πάλι χρόνια, τέτοια. Εντάξει, άμα μας αρμόζευε το πράγμα, δεν μπορώ να σχολιάσω για το ποδόσφαιρο. Δηλαδή δεν ήταν μυαλό να παίξουμε το ποδόσφαιρο. Αυτό, πραγματικά δεν θέλω να πω. Κατά την είσοδό σας στον αγωνιστικό χώρο, αφού πάρθηκε η απόφαση να ξεκινήσει το παιχνίδι, είδαμε ότι είχατε κάποιες συνομιλίες με την κερκίδα τη Μεγάλη, που ούτως ή άλλως δεν έγινε το συμβάν από αυτή την κερκίδα. Τι έφταιγε, θα μπορεί να μου πείτε τι σας έφταιγε ο κόσμος. Εγώ πραγματικά σας μιλάω, το μυαλό μου δεν ήταν στο γήπεδο. Δεν είναι. Απλά επειδή υπήρχε κάποια συνομιλία με την κερκίδα. Αυτό. Δεν ήξερα πραγματικά γιατί είδα τα δάχτυλά του εγώ τη στιγμή που έφυγε. Έλεγα θέλω. Να μην πάθει κάτι μόνο μου αυτό. Δεν μπορεί να στην εικόνα που περιγράψατε για το ελληνικό ποδόσφαιρο, προφανώ συμπεριλαμβάνεται και την έδρα τη ομάδα σα. Όλε τι έδρε. Δεν μιλάω για ελληνικό ποδόσφαιρο ξεκάθαρα. Δεν έχει να κάνει ούτε με σήματα. Σήμερα δεν είναι τέτοια. Εντάξει. Ευχαριστώ.